φερθεί καλά, μπορεί με κάποιον να μην τα έχουμε βρει, μπορεί να έχουμε διαφορετικές απόψεις. Άλλωστε όμως αυτό είναι η Νέα Δημοκρατία. Είναι μια μεγάλη οικογένεια, ένα μεγάλο λαϊκό κόμμα που ακούγονται όλες οι απόψεις, που είναι όλα τα μορφωτικά επίπεδα, όλα τα οικονομικά επίπεδα, αλλά έχουμε ένα κοινό, ότι είμαστε νοικοκυρέοι και ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η χώρα, είναι η πατρίδα. Άρα, όταν βλέπετε ανθρώπους που μπορεί να είναι δυσαρεστημένοι και να λένε ναι, ας δώσουμε ένα μήνυμα αυτή τη φορά για αυτή τη δυσαρέσκειάς μας. Προσπαθήστε να τους πείσετε να μην γίνει αυτό. Φανταστείτε, αυτό ακριβώς θέλει η αντιπολίτευση. Τι λέει, κοντίνεται τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αυτό θέλει. Γιατί σαφώς την επόμενη μέρα θα έχουμε την κοινοβουλευτική κοινοβουλευτική θα υπάρχει. Είμαστε 158 βουλευτές στη Βουλή. Φανταστείτε όμως, όταν θα πηγαίνουμε να φέρνουμε νομοθεσίες και να ψηφίσουμε στη Βουλή, να σηκώνουν την αντιπολίτευση και να λένε δεν έχετε πλέον την πολιτική νομιμοποίηση. Άρα δεν θα υπάρχει πολιτική σταθερότητα. Σαφώς οι εκλογές, όπως είπε ο κ. Πρωθυπουργός, θα γίνουν το 2027. Τι έχουμε αυτή τη στιγμή, έναν πρωθυπουργό που έχει τη χώρα που έφερε πάλι ψηλά στην Ευρώπη. Είτε αυτά που έχει προτείνει, που πρότεινε κατά τη διάρκεια του COVID, είτε αυτά που πρότεινε κατά τη διάρκεια της αμέσως οικονομικής κρίσης που ήρθε μετά τον COVID με το Ταμείο Ανάκαμψης. Όπως είπε και ο Πρόεδρος, όσον αφορά την νέα ΚΑΠ, ποιοι θα διαπραγματευτούν τη νέα ΚΑΠ, αυτοί που ανεβαίνουν στα τρακτέρ και αμέσως μετά όταν κυβερνούν κάνουν τα ακριβώς αντίθετα από αυτά που λένε όταν ανεβαίνουν στα τρακτέρ, ή αυτοί που πραγματικά πηγαίνουν με πρόγραμμα και σχέδιο. Άρα θα πρέπει να αποφασίσουμε με τη λογική. Ναι, εγώ το αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν τις διαφορετικές απόψεις, αλλά αυτή και είναι και η μαγεία της Νέας Δημοκρατίας, σύμφωνα με αυτά που είπε ο ιδρυτής της. Μακριά από τις παραπλανητικές ετικέτες της αριστεράς, της δεξιάς και του κέντρου, εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ίδια η πατρίδα.